7 πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις ποτέ στο σκύλο σου. Για τις ανάγκες του βίντεο θα μας βοηθήσει ο Δημήτρης. Μην παραλείπετε τις βόλτες. Η καθημερινή άσκηση είναι πολύ ουσιαστική για την υγεία του σκύλου σας. Να το πιάσω αυτό. Μην τον αφήνετε μόνο για πολλές ώρες. Η μοναξιά μπορεί να προκαλέσει άγχος. Μην τον τιμωρείτε ποτέ σωματικά. Η θετική ενίσχυση είναι πιο αποτελεσματική. Μην αγνοείτε την ανάγκη του για κοινωνικοποίηση. Οι επαφές με τα άλλα σκυλιά είναι εξίσου σημαντικοί. Μην του δίνετε ακατάλληλες τροφές. Αυτό είναι για γάτα. Μην παραμελείτε την υγιεινή του. Η περιποίηση είναι απαραίτητη. Μην αγνοείτε τα σημάδια ασθένειας. Αν παρατηρήσετε οτιδήποτε ασυνήθιστο, συμβουλευτείτε τον κτηνίατρο.